Από εδώ η ξεμαλιάρα μου. Ήταν μία από τις πρώτες αγορές που έκανα για το καινούργιο μου σπίτι. Είχε φανεί σε ένα προηγούμενο μου βίντεο. Κάποιοι μου γράψατε πως σας μοιάζει έτσι λίγο τρομακτική. Ωστόσο, γιατί είναι τόσο γλυκιά και καλή. Οπότε θα κάνουμε το skincare μας σήμερα παρέα. Χρησιμοποιώντας συγκεκριμένα τη νέα skincare σειρά από Kiko Milano ονόματι Power Shake. Πρώτο βήμα η Glow Me Up Mask που είναι σε μορφή stick, πάρα πολύ εύχρηστη και πρακτική. Αφήνει την επιδερμίδα εξαιρετικά λαμπερή και απαλή. Έπειτα λοιπόν συνεχίζουμε με το Pearly Magic Serum. Πάρα πολύ ωραία υφή έχει αυτό. Κάτι σαν όνομα και πράγμα, βοηθά με την ελαστικότητα και πραγματικά αφήνει αυτό το pearly εφέ στην επιδερμίδα, τη λάμψη. Τα συστατικά του συναντάμε ιαλουρονικό, βιταμίνη C και E, ξύλισμα ιταλικού λεμονιού, πεπτίδια και άλλα πολλά. Αυτό είναι ίσως το αγαπημένο μου. Εν τω μεταξύ, αυτό το μολύβι κάτω από τα μάτια δεν θα βγει ποτέ. Ένα στικ με δροσερή υφή για πρόσωπο και μάτια. Energize Contour Cream. Αφού αποσυμφορήσαμε με το στικ, προφανώς πρέπει και να ενυδατώσουμε. Κρέμα ματιών που στοχεύει σε μαύρους κύκλους και σακούλες ώστε να φαίνεται πιο ξεκούραστο το βλέμμα. Και ύστερα ένας πάρα πολύ ωραίος συνδυασμός. Το Refining Cream 3 σε 1. Νυδατώνει, προετοιμάζει και φωτίζει με λίγο από τις μπρόνζες σταγόνες. Καλέ εσύ λάπης άβολο. Και αφού εφαρμόζω τα eye patches της σειράς για το τέλος,